Γι' αυτό πάμε. Στις οποίες έδωσαν τα ονόματά τους. Σαν άνθρωπος θα μιλάς. Στις οποίες έδωσαν και τα ονόματά τους. Απλά σαν άνθρωπος μιλά. Πώς μιλάω. Στις οποίες έδωσαν και τα ονόματά τους. Στις οποίες Τι έδωσαν μιλάς? και τα ονόματά τους. Στις οποίες έδωσαν και τα ονόματά τους. Μιλάς σε κάποιον, αυτό έλεγα πριν στο Δημήτρη και στη Μαρία. Όταν μιλάς, δεν τα λες στον αέρα. Μιλάς σε κάποιον. Έχεις κάποιον νοητό ακροατή, νοητό. Δεν τον βλέπεις, αλλά τον αφουγκράζεσαι. Τον αφουγκράζεσαι. Μην το φοβάσαι. Σαν Αμαζόνα σηκωκάτσε, σηκωκάτσε. Σαν Αμαζόνα σηκωκάτσε, σηκωκάτσε. Εσείς επειδή έχετε αυτή τη διορατικότητα να βλέπετε και να δημιουργείτε με τους ακροατές, και αυτό και εκείνο. Σταμάτασε. Συγγνώμη, σαν άνθρωπος. Σαν άνθρωπος. Θέσεις αμέσως. Όχι, κατάλαβε. Θέσεις αμέσως. Το νοητό ακροατή μην το φοβάσαι. Σαν Αμαζόνα σηκωκάτσε, σηκωκάτσε. Κάτι θα το κάνουμε τώρα και τέλος. Αργά. Στην αρχή. Αργά και σταθερά. Αλφα. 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 Το νοητό ακροατή μην το φοβάσαι. Σταγόχησαν ο Ζαμανάς. Από το στερεωτικό αλφα. Από το στερεωτικό αλφα. Ό,τι και να έχεις. Μουτσούρος, κουτίνας, Αμαζόν. Αυτή που είναι χωρίς γνωστό.